Θα το αναπτύξουμε πλήρως και ολοκληρωμένα. Τώρα, γιατί ξεκίνησα σήμερα με αυτό το ζήτημα με το καταφύγιο. Θα σας πω ακριβώς γιατί και θα σας πω επίσης ότι ό,τι θα περιγράψω σήμερα δεν αποτελεί αποκύημα, ας πούμε, της φαντασίας, ούτε κάτι που θα προέρχεται, θα λέγαμε ότι προέρχεται από την επιστημονική φαντασία. Λοιπόν, καλοκαίρι του 2023, στα γραφεία της OpenAI, δηλαδή της εταιρείας που έχει φτιάξει το ChatGPT. Λοιπόν, ο επικεφαλής επιστήμονας εταιρείας, ο άνθρωπος που θεωρείται ο σημαντικότερος ερευνητής της τεχνητής νοημοσύνης της γενιάς μας, συναντά μια ομάδα νέων ερευνητών για να τους εκθέσει τα σχέδιά του και την προετοιμασία απέναντι στην AGI, δηλαδή στην γενική τεχνητή νοημοσύνη. Θα δούμε και τι είναι αυτό. Ξεκινάει μια πρόταση με μια δευτερεύουσα χρονική στιγμή. Και τι λέει, μόλις κάνει την παρουσίαση. Μόλις μπούμε όλοι στο καταφύγιο, τον διακόπτει ένας ερευνητής και λέει, συγγνώμη, το καταφύγιο, τι εννοείται. Και η απάντηση έρχεται ακριβώς. Σίγουρα θα χτίσουμε καταφύγιο πριν κυκλοφορήσουμε την γενική τεχνητή νοημοσύνη. Μια τόσο ισχυρή τεχνολογία, εξηγεί, θα είναι αντικείμενο έντονο πόθου για τις κυβερνήσεις παγκοσμίως, θα κλιμακώσει τις γεωπολιτικές εντάσεις και οι βασικοί επιστήμονες που την κατασκευάζουν θα χρειαστούν προστασία. Και προσθέτει, φυσικά θα είναι προαιρετικό αν θέλετε να μπείτε στο καταφύγιο. Λοιπόν, ο ερευνητής που διηγείται τη σκηνή και θα συνεχίσει να εκτιμά βέβαια τον Sutskever, αυτό είναι το όνομα του ανθρώπου. Λοιπόν, υπάρχει μια ομάδα ανθρώπων, ο Ήλια ανάμεσά τους, ο Ήλια Sutskever, που πιστεύουν ότι η κατασκευή της γενικής τεχνητής νοημοσύνης θα φέρει την αρπαγή. Raptor το ονομάζει. Κυριολεκτικά την αρπαγή. Λοιπόν, το σημαντικό σε όλα αυτά δεν είναι η λέξη καταφύγιο, είναι η λέξη rapture, που δεν είναι μεταφορά, είναι θεολογικός όρος. Η αρπαγή των εκλεκτών πριν από τη μεγάλη θλίψη. Συγγνώμη, δεν τα λέω εγώ αυτά. Αυτοί οι θεότεροι παλαβοί που παίρνουν δισεκατομμύρια και φτιάχνουν αυτό το καινούριο κόσμο, γιατί θέλω να σας δώσω να καταλάβετε κάτι. Μέχρι στιγμής περπατάμε, ας πούμε, στο δρόμο ελεύθερα, έτσι δεν είναι? Περπατάς, πας μέχρι την παραλία, γυρίζεις πίσω. Όμως, όλος ο κόσμος, αυτός που ενώνει τον καθημερινό άνθρωπο με την υπόλοιπη κοινωνία και με το κράτος, είναι ο κόσμος του διαδικτύου. Ο κόσμος που ελέγχεται μέσα από το Google, μέσα από τα Facebook, μέσα από τα Instagram, και όλα αυτά συνδέονται και λειτουργούν. Δεν ξέρω αν το έχετε προσέξει καθόλου. Ακόμα και στο Viber, ας πούμε, το χρησιμοποιείτε. Εμφανίστηκε η λέξη τεχνητή νοημοσύνη. Κοινώς ότι θα μπορείς να χρησιμοποιήσεις, δηλαδή ενσωματώνεται σε όλα τα οικοσυστήματα αυτά στα οποία διαδρούμε η τεχνητή νοημοσύνη. Σε όλα. Και στο Facebook ήδη αυτό συμβαίνει με τη μεταφορά όλων των δεδομένων μας, έτσι. Αλλά όπως καταλαβαίνετε δημιουργείται ένας τεράστιος κλωβός. Τα δεδομένα όταν επικοινωνεί ο καθένας με το gov.gr βεβαίως επεξεργάζονται από μια τεχνητή νοημοσύνη ή καταφεύγουν ή στέλνουν. Δηλαδή αυτό που ονομάζουμε τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι απλώς αυτό που ανοίγετε και πάτε, ας πούμε, στο chat GPT και του λέτε πες μου λιγάκι τι θα κάνω, τι να μαγειρέψω σήμερα. Τεχνητή νοημοσύνη είναι ένας μεγάλος κλωβός που σταδιακά ενσωματώνει όλο αυτόν τον κλωβό μέσα στον οποίο ζούμε, επικοινωνούμε, πληρώνουμε. Οπότε να το δώσω να το καταλάβετε. Όταν, ας πούμε, ένας φίλος ταξιτζής βάζει εκεί πέρα την εφαρμογή για να δει πού θα πάει, πού είναι ο δρόμος, πού είναι το ένα, πού είναι το άλλο, ή το κάνετε αυτό εσείς στο αμάξι όταν οδηγείτε. Όλα αυτά τα συστήματα δεν είναι μια προσωπική σχέση που έχετε εσείς με το κινητό που σταματάει εκεί στην οθόνη. Όχι, κάνετε κάποιο λάθος. Λοιπόν, οπότε, με αυτό το δεδομένο, το σημαντικό στην όλη ιστορία αυτή δεν είναι η λέξη καταφύγιο, είναι η λέξη rapture, αρπαγή. Και δεν είναι μεταφορά, είναι θεολογικός όρος. Η αρπαγή, επαναλαμβάνω, των εκλεκτών λίγων πριν από τη μεγάλη θλίψη. Και ο ερευνητής αυτός, θα δούμε που βρίσκεται και τι κάνει,
Λοιπόν, το ξεκαθαρίζει ότι μιλάει κυριολεκτικά. Δηλαδή, μια ομάδα ανθρώπων που κατασκευάζουν μια τεχνολογία πιστεύουν ταυτόχρονα ότι η ίδια τους η κατασκευή θα φέρει την εσχατολογική στιγμή, δηλαδή η γηγανικερή και όλα αυτά εδώ, και προετοιμάζουν με κάποιον τρόπο την υλική τους διάσωση από αυτήν. Δεν σταματούν, χτίζουν καταφύγιο. Και βεβαίως πρέπει να σας πω ότι αυτοί όλοι, όπως ο Ζούκεμπεργκ, όπως ο Τιέλ, όπως όλοι αυτοί οι άνθρωποι που είτε τους γνωρίζετε σαν ονόματα είτε όχι, αλλά στην πραγματικότητα λειτουργούν μέσα από τους μηχανισμούς που έχουν αναπτύξει τον κόσμο σήμερα, όλον τον κόσμο, από τραπεζικές συναλλαγές μέχρι ότι βάλετε το μυαλό σας. Δηλαδή η επικοινωνία τηλεφωνική που έχετε, τα SMS, όλα αυτά τα δεδομένα. Τα δεδομένα τροφοδοτούν την ίδια τεχνητή νοημοσύνη, η οποία τα επεξεργάζεται. Απλώς ακόμα δεν έχει εμφανιστεί πολύ μπροστά μας. Έχει εμφανιστεί, για παράδειγμα, σε κάποια σημεία, όπως σας έλεγα προηγουμένως, αλλά αυτό έρχεται να γίνει ένας τεράστιος πραγματικός κλωβός. Okay. Λοιπόν, και εδώ λειτουργεί και αυτό θα λέγαμε το εργαλείο της βάφτισης, ανεστραμμένο. Δηλαδή μια τεχνική ελίτ, που δεν βαφτίζει, που μιλάει καθαρά τη γλώσσα της και η γλώσσα της αποδεικνύεται θρησκευτική. Παράδειγμα, το ασφαλές, το ευθυγραμμισμένο, το υπεύθυνο είναι το κοσμικό περίβλημα. Από κάτω υπάρχει μια χιλιαστική, χιλιασμός, ξέρετε, έφτασαν οι άσχατοι καιροί, δεύτερη παρουσία και όλα αυτά εδώ. Κυριολεκτικά χιλιαστική δομή. Εκλεκτή, κρίση, καταφύγιο και το πιο εύγλωτο, η προαιρετικότητα της σωτηρίας. Λοιπόν, σε μια δεύτερη ανάγνωση είναι σκληρότερη, γιατί η αιτιολόγηση στο ίδιο το απόσπασμα είναι γεωπολιτική. Οι κυβερνήσεις θα κυνηγήσουν τους επιστήμονες γιατί θέλουν το υλικό αυτό να το έχουν οι ίδιες. Λοιπόν, οπότε, άρα η φαντασίωση δεν είναι φτιάξαμε το τέρας, είναι το φτιάξαμε απόλυτο περιουσιακό στοιχείο και θα θέλουν να μας το πάρουν. Το καταφύγιο ως θησαυροφυλάκιο και όχι μόνο ως άσυλο. Η φράση δεν ξεκίνησε και σκέφτομαι ίσως χρειαστεί. Ξεκίνησε ότι μόλις απελευθερώσουμε την AGI, δηλαδή την γενική τεχνητή νοημοσύνη, λοιπόν, χρονικό, έτσι, όχι υποθετικό, η ύπαρξη του καταφυγίου δεν ήταν θέμα της πρότασης, ήταν η προϋπόθεσή της. Σε αυτή την πρόταση λοιπόν υπάρχουν 3 κατηγορίες ανθρώπων και μόνο 2 κατονομάζονται. Πρώτη, αυτοί που θα μπουν, οι επιστήμονες, ο πυρήνας, οι εκλεκτοί, οι λίγοι κτλ. Η δεύτερη είναι αυτοί που θα μπορούν να μπουν αλλά θα αρνηθούν. Για αυτούς απευθύνεται η λέξη προαιρετικό, μια πράξη ευγένειας προς τους ήδη σωσμένους. Η τρίτη είναι όλοι οι υπόλοιποι. Για την τρίτη δεν λέγεται λέξη. Δεν αναφέρονται, δεν εξετάζονται, δεν είναι καν αντικείμενο άρνησης. Είναι εκτός πεδίου της πρότασης. Η θυγοτόμηση της ανθρωπότητας δεν έγινε με βία, ούτε με διάταγμα. Έγινε γραμμικά, με 2 κατηγορίες που μπήκαν στο υποκείμενο και 8 δισεκατομμύρια ανθρώπων έμειναν έξω από τη σύνταξη. Φυσικά δεν υπάρχει καθαρότερο, θα λέγαμε, δείγμα ετερονομίας. Μια απόφαση δηλαδή για τη μοίρα όλων που λαμβάνεται σε ένα δωμάτιο με τόνο του προϋπολογισμένου τριμήνου και στην οποία η συντριπτική πλειοψηφία των αφορωμένων δεν αναφέρεται καν ως δυνατότητα, και η ελευθερία που προσφέρεται, το προαιρετικό, είναι η ελευθερία των ήδη σωσμένων που θα αρνηθούν, όπως είναι ο κ. Ζούκεμπεργκ, ξέρω εγώ, και οι υπόλοιποι. Είναι ακριβώς η ελευθερία που προσφέρει κάθε θεοκρατία. Τώρα, ποιος είναι αυτός ο Ήλια Σουτσκέβερ και ξαφνικά μας απασχολεί? Γεννημένος το 1986 στο Νιζί Νοβογορόντ της Σοβιετικής Ένωσης, εβραϊκής καταγωγής. Στα 5 του η οικογένεια μεταναστεύει στο Ισραήλ, μεγαλώνει στην Ιερουσαλήμ, έχει σπουδές στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο του Ισραήλ, μεταναστεύει ξανά στον Καναδά, στο Πανεπιστήμιο του Τορόντο, γίνεται μαθητής του Τζέφρι Χίντον, του νονού της τεχνητής νοημοσύνης, που θα τιμηθεί με τον Νόμπελ της Φυσικής το 2024, και κάνει το διδακτορικό του το 2013 ο φίλος αυτός, ο Σουτσκέβερ, λοιπόν, πάνω στα νευρονικά δίκτυα. Τώρα αυτή είναι μια ιστορία, παιδιά, 14 ετών, έτσι. Λοιπόν, αυτός δημιουργεί
το ImageNet μαζί με τον Χίτον, τον καθηγητή του και με τον Άλεξ Κρυζεύσκι, το οποίο δίνουν μια εταιρεία φάντασμα που την αγοράζει η Google σε μια δημοπρασία, προσέξτε, χωρίς προϊόν, χωρίς τζίρο, χρηματοδοτούνται με αυτόν τον τρόπο. Η Google την αγοράζει αυτή την εταιρεία για 44 εκατομμύρια και πάει στην Google Brain, όπου αναπτύσσει το σύστημα εκμάθησης της τεχνητής νοημοσύνης, τη θεμελιώδη τεχνική πίσω από τη μηχανική μετάφραση και πίσω από τα γλωσσικά μοντέλα, και δημιουργεί το AlphaCode, τώρα το Gemini είναι. Φεύγει λοιπόν το 2015, τον αποσπά ο Musk και πάνε και φτιάχνουν μαζί την OpenAI. Επιβλέπει την ερευνητική γραμμή και φτιάχνει τα μοντέλα της GPT, του ChatGPT, της Clip, της DALL-E και τα αργότερα στα συλλογιστικά μοντέλα τύπου 01. Είναι από τους πιο πολύ αναφερόμενους επιστήμονες πληροφορικής στην ιστορία. Φυσικά δεν το ξέρει κανένας, γιατί δεν αναφέρεται ούτε στις εφημερίδες ούτε πουθενά άλλου. Και φεύγει το 23, φεύγει τον Ιούλιο, συνυπογράφει μια ανακοίνωση με μια υπόλοιπη ομάδα, υπόσχεται να λύσει το πρόβλημα της ευθυγράμμισης της υπερνοημοσύνης μέσα σε 4 χρόνια και το ίδιο καλοκαίρι μιλά στους ερευνητές του για καταφύγιο. Λοιπόν, το 24 λοιπόν φεύγει από την OpenAI και παίρνει όλη την ομάδα ασφάλειας, ιδρύει μια εταιρεία που λέγεται Safe Superintelligence Incorporation με τον Daniel Gross, πρώην επικεφαλής της τεχνητής νοημοσύνης της Apple, και τον Daniel Levy, και έχουν τα γραφεία τους που αλλού, στο Πάλο Άλτο, δηλαδή στη Silicon Valley και στο Tel Aviv. Και ο στόχος είναι ένα πράγμα, η υπερνοημοσύνη. Χωρίς API, χωρίς chatbot, χωρίς έσοδα, τίποτα. Η αξία της εταιρείας τους αυτή τη στιγμή είναι, αν δεν κάνω λάθος, 37 ή 36 δισεκατομμύρια δολάρια. Ο ίδιος από την άλλη μεριά πρέπει να σας πω ότι έχει μερίδιο μετοχικό στην OpenAI αξίας 7 δισεκατομμύριων. Λοιπόν, οπότε ποιο είναι το πρόβλημα? Θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο σαφής γίνεται. Μέχρι το 2014 αυτά τα νευρονικά δίκτυα έκαναν ένα πράγμα. Έπαιρναν είσοδο σταθερού μεγέθους και έβγαλαν έξοδο σταθερού μεγέθους. Δηλαδή δίνεις μια εικόνα, ας πούμε 224x224 πίξελς, σου λέει είναι γάτα. Αλλά η γλώσσα δεν έχει σταθερό μέγεθος. Μια πρόταση μπορεί να έχει 3 λέξεις ή να έχει 40 και η μετάφρασή της να είναι εντελώς διαφορετικό αριθμό λέξεων σε διαφορετική σειρά. Πώς φτιάχνεις μια μηχανή που δέχεται ακολουθία και βγάζει ακολουθία και που κανένα από τα δύο μήκη δεν τα γνωρίζει από πρώτερα? Και φτιάχνει αυτό το οποίο το αποτελούσε το πρόβλημα στην εκμάθηση και στη δημιουργία γλωσσικών μοντέλων, δηλαδή τεχνητής νοημοσύνης, όπου μπορεί να αυτοτροφοδοτείται. Φύγανε δηλαδή από την κλασική αντίληψη της γλωσσολογίας και της μετάφρασης, λειτουργεί με μια πλήρη τροφοδότηση αυτή η τεχνητή νοημοσύνη. Αυτή είναι η γενική τεχνητή νοημοσύνη. Την ικανότητα λοιπόν όχι μόνο να αναπτύσσει, να εξελίσσεται μόνη της, να δημιουργεί τα τσιπάκια που έχει ανάγκη και βεβαίως, όπως καταλαβαίνετε, αυτό στην ολοκλήρωσή του, αυτός είπε ότι μέχρι το 27, αλλά λέω κι εγώ εντάξει, 27 θα είναι, 28 θα είναι, 30 θα είναι. Πρόκειται για κάτι το οποίο δεν μπορεί να το ελέγξει βεβαίως η ανθρωπότητα. Θέλω να ξέρετε κάτι, ότι το TAF στο chat, ας πούμε στο GPT, chat GPT, είναι transformer. Είναι δηλαδή ο μηχανισμός που μπορεί να μεταφράσει η ίδια τεχνητή νοημοσύνη και να μετασχηματίσει για να σου δώσει τη σωστή απάντηση. Δεν θα πάω τώρα στην όλη διαδικασία τεχνική για να μπορέσουμε να το καταλάβουμε. Νομίζω ότι λίγο πολύ καταλάβατε ότι αυτοί φτιάχνουν ένα σύστημα υπερνοημοσύνης, το οποίο έχει τη δυνατότητα να αυτοτροφοδοτείται, να αυτομαθαίνει, να αυτοαναπτύσσεται. Έτσι. Λοιπόν, και λένε ότι
με το που θα το έχουμε έτοιμο και θα το αμολύσουμε έξω, εμείς θα μπούμε σε ένα καταφύγιο. Τώρα, αυτό όλο στηρίζεται πάνω σε μια θεολογία. Θα λέγαμε μια θεολογία κυριολεκτικά της τεχνοκρατίας. Και η θεολογία έχει έναν όρο μέσα της. Και βεβαίως εδώ τα πράγματα γίνονται σκούρα, γιατί αν οι άνθρωποι οι οποίοι κρατούν με αυτόν τον τρόπο τον κόσμο κρεμασμένο μέσα του, μέσα αυτόν τον κλωβό, γιατί το επιβάλλει, δηλαδή βλέπετε ας πούμε ότι το κράτος επιβάλλει την χρήση του κινητού τηλεφώνου, της τεχνολογίας του ίντερνετ, σε κάθε συναλλαγή. Το επιβάλλει. Ελλάδα 2.0, ΝΑΤΟ 3.0, Τουρκία 4.0, Ρωσία 3.0, Κίνα 3.0. Βλέπετε ότι αυτή η λέξη 3.0 ή 2.0 είναι πλέον παγκόσμια. Δεν αφορά την Ελλάδα του Κυριάκου Μητσοτάκη. Λοιπόν, αυτή λοιπόν όλο αυτό το σύστημα, όλη αυτή η προσέγγιση δεν είναι μια αφηρημένη, είναι μια θεολογική τεχνοκρατία η οποία έχει συγκεκριμένες αντιλήψεις για τα πράγματα και για τους ανθρώπους. Πρώτο πράγμα, έχουμε, αν θα πούμε σαν έτσι εισαγωγικό σημείωμα, άτιμα μέσα, άτιμος και ο σκοπός. Η μαθηματικοποίηση της απώλειας, γιατί τα μαθηματικά που μπαίνουν και φαντάζουν μπροστά μας, τα οποία περισσότεροι άνθρωποι δεν τα καταλαβαίνουν, και εγώ δεν καταλαβαίνω πολλά, δεν ξέρω να γράφω αλγόριθμους, είναι ένας αριθμός που λέμε ότι είναι ουδέτερος. Δεν είναι ουδέτερος, είναι ουδετεροποιεί, και η διαφορά είναι τα πάντα. Γιατί τα μαθηματικά και η μαθηματικοποίηση της απώλειας δεν στερείται ηθικό βάρους, αφαιρεί το ηθικό βάρος το να γράψουμε, και θα δώσω και το παράδειγμα. Είναι ενεργητικός, είναι μηχανή και δουλεύει σε 4 βήματα. Το πρώτο αφαιρεί το πρόσωπο. Δηλαδή, ο Γιάννης, ο Αλέξανδρος, γίνεται μια μονάδα. Άρα, ο Αλέξανδρος ή ο Γιάννης ίσον με 1. Δεύτερον, επιτρέπει την πράξη και οι μονάδες σε αντίθεση με το Γιάννη προστίθενται και αφαιρούνται. Τρίτον, επιτρέπει τη σύγκριση και μόλις αποφασίσεις να συγκρίνεις, μπορείς και να θυσιάσεις. Θέλω να έχω την α αποτελεσματικότητα σε αυτό το σχέδιο δράσης, λέει π.χ. ένας υπουργός, και του λένε, μα ξέρετε, θα μείνουν άνεργοι και θα πεινάσει η ομάδα αυτή η κοινωνική. Και θα σου πει ο υπουργός, δεν με ενδιαφέρει, διότι υπάρχει η δημιουργική καταστροφή του Σουμπέρτερ και βλέπε δηλαδή πιερακάκες. Οπότε, για να προχωρήσει μια κοινωνία, κατά τη γνώμη του κυρίου Υπουργού, θα πρέπει να καταστραφεί μια ομάδα για να δημιουργήσει. Αμέσως λοιπόν αυτή η ομάδα των 10, 20, 100, 200.000, πώς είναι, μετατράπει σε έναν αριθμό. Και ο σκοπός είναι η καταστροφή αυτών των 200.000, λέω ένα παράδειγμα, είναι η δημιουργία 5.000, οι οποίοι είναι εξαιρετικά ευνοημένοι από αυτήν την απόφαση, γιατί έτσι πιστεύει ο ΧΨ υπουργός. Αυτή είναι η έννοια της μαθηματικοποίησης, ας το πούμε, της απώλειας. Η φράση λοιπόν, τα νούμερα δεν βγαίνουν, όταν κάνεις σε ένα λογιστικό χαρτί, δεν έχει υποκείμενο, δεν σε σκότωσε κανένας, σε στρογγυλοποίησαν. Λέει, ας πούμε, ότι δεν μπορούμε, ρε παιδί μου, να έχουμε υγεία για τους 2,5-3 εκατομμύρια όλους τους γέροντες και γερόντισσες ή συνταξιούχους. Αυτό γιατί είναι πολύ ακριβό όσον αφορά την νοσοκομιακή τους περίθαλψη. Μάλιστα. Αμέσως ο κάθε ένας από εμάς έγινε κομμάτι, μάλλον όσοι είναι συνταξιούχοι, εγώ δεν είμαι, λοιπόν, ακόμα και δεν πρόκειται από ό,τι κατάλαβα, λοιπόν, εν αντιθέσει με τον Αλέξανδρο που τον βλέπω να γίνεται συνταξιούχος, λοιπόν, γίνανε αριθμοί οι άνθρωποι. Και η αποτελεσματικότητα των αριθμών, δηλαδή η σωστή διαχείριση του ΕΣΥ, μαθηματικός τύπος, σημαίνει ότι, ας πούμε, στα 3 εκατομμύρια κάποιες δεκάδες χιλιάδες θα χρειαστεί να πεθάνουν γιατί θα προλάβουν να έχουν τη φροντίδα. Αυτό λοιπόν λέμε μαθηματικά σε στρογγυλοποίησαν. Ο Στάλιν το έχει πει με εξαιρετική ακρίβεια, που θα ζήλευε και αυτός ο άνθρωπος που θα δούμε παρακάτω, ο συνεργάτης αυτών της ομάδας, ο Μπόστρομ, που λέει: ένας θάνατος είναι τραγωδία.
1 εκατομμύριο είναι στατιστική. Και δεν το είπε ως καταγγελία, το είπε ως μέθοδο. Έτσι. Και εδώ είναι γραμμή ασφαλείας, ρητή, γιατί χωρίς αυτήν χάνεται όλη η ιστορία. Ο πειρασμός δεν είναι να πει κανείς νεοναζισμός, νεοκομμουνισμός, νεοαυταρχισμός, τέχνοφεουδαρχισμός. Όχι για λόγους ευπρέπειας, αλλά για λόγους ισχύους. Μόλις μπει το ίσον, ο αντίπαλος έχει έτοιμη απάντηση. Δεν υπάρχουν θάλαμοι αέριων, θα σου πει, δεν υπάρχουν γκούλακ. Ναι, θα έχει δίκιο, γιατί μια τέτοια ταύτιση σε αυτές τις 4, ας το πούμε, καινούργιες μορφές κοινωνικής οργάνωσης, η ταύτιση θα ήταν αδυνάμια. Δεν είναι το ίδιο πράγμα, λοιπόν. Ο ναζισμός, ο σταλινισμός, ο τεχνοφεουδαρχισμός, ο αυταρχισμός κτλ. Είναι η ίδια μηχανή. Χρησιμοποιούν τα ίδια εργαλεία. Η σκοπή τους μπορεί θεωρητικά να ήταν διαφορετική. Η μετατροπή του ανθρώπου σε μετρήσιμη μονάδα και βαθμονόμηση. Το εργαλείο είχε ένα κοινό εργοστάσιο. Παράδειγμα, οι μηχανές της IBM Hollerith που ταξινομούσαν τους κρατούμενους στα στρατόπεδα, οι πίνακες ποσοστώσεων στην Κίνα του Μάο Τσετούγκ με το μεγάλο άλμα, οι δύσκοι αριθμοί που φέρνουν στο λαιμό τους οι Ινουίτ, το τεστ IQ του Τέρμαν από το Στάνφορντ που είπαμε ότι είναι ένα εργαλείο ευωγονικής, το scoring μοντέλο που σου επιβάλλει μια τράπεζα και που θα σου κόψει το δάνειο γιατί δεν καλύπτεις, ας το πούμε έτσι, τις απαιτήσεις της, η ίδια οικογένεια, το ίδιο κόλπο, απλώς διαφορετικές τάξεις μεγέθους. Και να δούμε τη λέξη της νομιμοποίησης όλων αυτών των πραγμάτων. Ο τύραννος του παρελθόντος, έτσι θα έλεγε, έτσι θέλει ο Θεός. Και μπορούσες να γίνεις άθεος, να μην πιστεύεις. Ο ολοκληρωτισμός του 20ου αιώνα έλεγε έτσι θέλει η ιστορία. Και μπορούσες να γίνεις, ας πούμε, φιλελεύθερος. Ο σημερινός λέει έτσι βγαίνουν τα νούμερα. Και εσύ τι γίνεσαι, ανορθολογιστής? Έχουν καταλάβει λοιπόν και την τελευταία ελεύθερη θέση. Τη θέση του ίδιου του ορθού λόγου. Και αυτό είναι δυσκολότερο να το πολεμήσουμε από κάθε προηγούμενο. Γιατί δεν σου ζητούν να πιστέψεις, σου ζητάνε να υπολογίσεις. Και αν αρνηθείς, δεν είσαι αιρετικός, είσαι ηλίθιος. Είναι η βάφτιση στην τελειότερη μορφή που έχει πάρει ποτέ. Η εξουσία μεταμφιεσμένη σε αριθμητική. Και δεν φοράνε καν την προβιά του επιστήμονα για να μας ξεγελάσουν. Τη φοράνε για να μην χρειαστεί ποτέ να απολογηθούν σε γλώσσα που θα καταλαβαίναμε όλοι εμείς οι απλοί άνθρωποι. Γι' αυτό είπα και άτιμα μέσα, άτιμος και ο σκοπός. Έτσι. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν προηγουμένως, για να κάνω έτσι για τους νεοεισερχόμενους ένα ρεζούμ, θα λέγαμε, μια περίληψη αυτών που υπόθηκαν μέχρι τώρα. Σταδιακά, σε όλο τον κόσμο, οι κυβερνήσεις, κάτω από τον έλεγχο μιας παγκοσμιοποιημένης διεθνούς ελίτ, και όχι μόνο στη Δύση, εγκλωβίζουν σε έναν κλωβό μιας τεχνοκρατίας, όπου μας χώνει στην αναγκαιότητα να χρησιμοποιούμε για όλες μας σχεδόν τις δραστηριότητες το διαδίκτυο, το ίντερνετ. Αυτός ο εγκλωβισμός δεν είναι μια τυχαία δράση. Για την ελίτ και για τις κυβερνήσεις σημαίνει, ας πούμε, τη δυνατότητα που έχουν, είτε αφορά την Δύση, είτε αφορά την Κίνα, είτε αφορά τη Ρωσία, οποιοδήποτε μέρος του κόσμου. Έλεγα προηγουμένως ότι υπάρχει, ας το πούμε, Ρωσία 3.0, ΝΑΤΟ 3.0, Τουρκία 4.0, Ελλάδα 2.0. Λοιπόν, το 2.0 και 3.0 κτλ. Αφορά, όπως καταλαβαίνετε, την παγκοσμιότητα. Δεν αφορά ειδικά την Ελλάδα του Κυριάκου Μητσοτάκη. Τώρα, για τις κυβερνήσεις, η λύση που τους προσφέρει είναι ακριβώς λόγω της κρίσης, που θα λέγαμε, του συστήματος μετά από την επέλαση της παγκοσμιοποίησης, με τους αριθμούς, την αποπροσωποποίηση των ανθρώπων. Δηλαδή τη μετατροπή σε ένα αριθμό, και έλεγα προηγουμένως, οι συνταξιούχοι 3 εκατομμύρια, δεν μπορούμε να δώσουμε υγεία και για τα 3 εκατομμύρια, για να είμαστε αποτελεσματικοί θα βοηθήσουμε τα 2,5 εκατομμύρια.
ή θα μπορούμε να καταστρέψουμε μια κοινωνική ομάδα 200.000 ανθρώπων, όπως το λέει ο κ. Σπυριακάκης, με τη δημιουργική καταστροφή του Σουμπέτερ, γιατί θα πρέπει να προχωρήσουμε μπροστά. Στην πραγματικότητα όλα αυτά συνδέονται με μια λέξη, μάλλον με μερικές λέξεις όπως είναι ρίσκο, αποτέλεσμα, κόστος κτλ. Βεβαίως, αυτό το έχει ασθενιστεί ο κάθε άνθρωπος μέσα από μια αποδοχή του παράλογου. Οι κοινωνίες δεν φτιάχτηκαν από τους ανθρώπους για να είναι αποτελεσματικές, φτιάχτηκαν από τους ανθρώπους για να είναι οι άνθρωποι ευδαίμονες, ευτυχείς και για να μπορούν, εφόσον έχουν το επίπεδό τους, λοιπόν, να διαχειρίζονται τα κοινά τους. Όλα αυτά έχουν κλαπεί. Όλη αυτή η αντίληψη για τα πράγματα αυτού του παγκόσμιου κλωβού από κάτω συντηρεί και οικοδομεί μια συνεχή εξέλιξη αυτού που λέμε τεχνητή νοημοσύνη. Το ChatGPT, το Claude της Anthropic, το Gemini, το Grok, όλα αυτά εδώ. Όπως καταλαβαίνετε, όλα τα μέσα που χρησιμοποιούν οι άνθρωποι, εννοώ τα Facebook, τα Instagram, τα SMS, την κινητή τηλεφωνία, δηλαδή λες εγώ δεν έχω Facebook, έχεις κινητή τηλεφωνία και στέλνεις και SMS, δεν έχεις μέσα, θα πάει να πληρώσεις με την κάρτα σου που είναι στο κινητό ή θα αναγκαστείς να πληρώνεις με την κάρτα γιατί αλλιώς θα σε βάλει η εφορία πρόστιμο ότι δεν χρησιμοποίησες την κάρτα σου όσο έπρεπε. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχει μια τάση να οδηγούν σε ένα μαντρί, ένα μάντρωμα, ας το πούμε έτσι. Και ένα μάντρωμα που σχετίζεται με πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, αυτή η εξέλιξη μεταξύ της τεχνητής νοημοσύνης που ορίζει συνθήκες ζωής των ανθρώπων έχει μέσα της μια ομάδα η οποία δρεύει στο Τελ Αβίβ και στο Silicon Valley. Οι άνθρωποι αυτοί που φτιάξανε αυτά τα γλωσσικά μοντέλα που χρησιμοποιείτε π.χ. για να πάνε να ρωτήσετε στο ChatGPT τι καιρό θα έχει αύριο ή πώς να φτιάξω καφέ ή αμέα πατάει ο άνδρας μου ή δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να κάνει ο καθένας. Λοιπόν, ή να ζητήσετε μια πληροφορία είτε μια βοήθεια, οτιδήποτε λοιπόν. Υπάρχει μια διαδικασία μιας τεχνητής νοημοσύνης η οποία έχει αποκτήσει εκείνη τη δυνατότητα να αυτομορφώνεται, να αναπτύσσεται, να εξελίσσεται χωρίς πλέον την παρέμβαση των ανθρώπων και ταυτόχρονα παράγει και τα τσιπάκια που χρειάζεται για τις υπερβολικές απίστευτους αριθμούς. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, αυτή τη στιγμή η δυνατότητα είναι 68 τρισεκατομμύρια πράξεις το δευτερόλεπτο. Αυτό δεν είναι τώρα κάτι που το βγάζω εγώ από το μυαλό μου, μπορείτε να το διαπιστώσετε ερευνώντας. Που σημαίνει ότι αν αρχίζει η ανθρωπότητα από τη στιγμή του Big Bang να κάνει έναν υπολογισμό, ακόμα θα μετρούσαμε εμείς αυτό που καταφέρει να κάνει η τεχνητή αυτή νοημοσύνη, η γενική τεχνητή νοημοσύνη. Αυτή η ομάδα λοιπόν είχε μια συζήτηση μεταξύ της όπου είπε μόλις την απελευθερώσουμε την γενική τεχνητή νοημοσύνη, εμείς θα μπούμε στα καταφύγια, θα πάρουμε και μαζί μας όλους τους εκλεκτούς, οι υπόλοιποι να πάνε να βάλτε πια όποια λέξη θέλετε, να πνιγούν, παράδειγμα ας πούμε. Λοιπόν, σε αυτό που μου λέει η φίλη η Αθηνά ότι κάθε πιθανότητα λέει να αναδυθεί αυτός ο αστάθμος παράγοντας κτλ. Συμφωνώ, πάντα υπάρχει, αλλά τώρα δεν εξετάζουμε τις πιθανότητες του αστάθμητου παράγοντα 100%, αλλά αυτό που συζητάμε είναι τι και πώς το οργανώνει, και ότι αυτό το πιο βασικό και το πιο σοβαρό είναι ότι αφορά μια ολόκληρη θεολογία και χρησιμοποιούν τα ίδια εργαλεία που χρησιμοποιούσε ο φασισμός, ο ναζισμός, ο σταλινισμός, έτσι. Λοιπόν, αυτά λέγαμε πιο μπροστά. Δεν υπάρχει λοιπόν μια αυτόνομη κοινωνία, δεν μπορεί να εγκαθιδρυθεί ετερόνυμα, δεν υπάρχει πρωτοπορία όπως ελευθερώνει. Πρωτοπορία δηλαδή, οι παλιοί κομμουνιστές λέγουν ότι εμείς είμαστε πιο προχωρημένοι και στη σκέψη και γι' αυτό είμαστε η πρωτοπορία και ο λαός είναι ηλίθιος και θα πρέπει να τον καθοδηγήσουμε προς τα μία πορεία. Δεν το λέω τυχαία αυτά. Έτσι. Δεν υπάρχει λοιπόν πρωτοπορία που να σε ελευθερώνει. Η ελευθερία που σου δίνεται έτσι δεν είναι ελευθερία. Είναι δώρο και το δώρο, όπως καταλαβαίνετε, ανακαλείται. Η τεχνική, ας το πούμε έτσι, διατύπωση που δίνει ατσάλι είναι τα μέσα, γιατί χρησιμοποιούν τα ίδια μέσα, τα ίδια εργαλεία με τις προηγούμενες
φόρμες πολιτικής πράξης, οργάνωσης των κοινωνιών. Τα μέσα δεν είναι ουδέτερα εργαλεία που τα πετάς μετά. Τα μέσα είναι ο σκοπός σε εμβρυακή μορφή. Ο μηχανισμός δηλαδή που χτίζει για να φτάσεις κάπου, και είναι ο κόσμος που θα βρεις όταν φτάσεις εκεί. Χτίζεις μυστική ελίτ για να σώσεις την ανθρωπότητα. Θα φτάσεις σε έναν κόσμο κυβερνούμενο από μια μυστική ελίτ. Λοιπόν, τώρα, ο σκοπός τελικά είναι ίδιος σε όλα. Η εδραίωση πια. Η εδραίωση μιας τυραννίας των λίγων ως πρωτοπορία πάνω στους πολλούς. Και η απόδειξη είναι και η αντιστροφή. Αν ο σκοπός ήταν όντως ένα κοινό αγαθό, τα μέσα θα ήταν αντιστρέψιμα. Θα υπήρχε πρόβλεψη για το πώς αυτή η πρωτοπορία παραδίδει την εξουσία, θα υπήρχε ημερομηνία, θα υπήρχε μηχανισμός και δεν υπάρχει. Ποτέ δεν υπήρξε. Σε κανένα από αυτά τα συστήματα. Ο Λένιν δεν είπε ποτέ θα απονεκρώσουμε το κράτος. Και ο Τσουσκέβερ, αυτός ο άνθρωπος ο οποίος ηγείται αυτής της ομάδας, δεν λέει πότε θα ανοίξει το καταφύγιο. Η εταιρεία του δηλαδή δεν λέει σε ποιον θα παραδώσει αυτή την υπερνοημοσύνη. Και μοιάζουν βεβαίως με επιστημονική φαντασία, αλλά δεν έχει καμία σχέση με την επιστημονική φαντασία. Αν θέλετε να πιστεύετε ότι είναι ζήτημα επιστημονικής φαντασίας ή φαντασίωσης, εντάξει, σας εύχομαι ότι είσαστε μακάρι η πτωχή το πνεύματι, γιατί αυτοί θα κληρονομήσουν. Λοιπόν, αλλά η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Λοιπόν, και είναι διαφορετική γιατί ήδη αυτά τα συστήματα, όπως είδατε, λειτουργούν παραδείγματος χάρη στους πολέμους. Δηλαδή γίνονται, χρησιμοποιούν τεχνητή νοημοσύνη για να εκτελέσουν 100 ανθρώπους, θα δικαιολογήσουν για το θάνατο ενός, τον θάνατο άλλων 100. Γίνεται στη Γάζα, γίνεται στην Ουκρανία, γίνεται στο Ιράν, γίνεται παντού. Όσον αφορά στα δικά μας μέρη που δεν έχουμε ακόμα πόλεμο και νομίζω βρισκόμαστε σε μια μορφή πολέμου, έχουμε ας πούμε στο ότι χρησιμοποιεί η ΑΔΑΕ ένα σύστημα το οποίο προβλέπει ποιοι θα φοροδιαφύγουν, για παράδειγμα. Δεν σημαίνει ότι θα φοροδιαφύγουν, αλλά επειδή έχουν βγάλει και έχουν δώσει τόσο μεγάλη εμπιστοσύνη σε αυτή την επεξεργασία των δεδομένων, μπορεί να το δείτε σε κάποιο σημείωμα την επόμενη φορά που θα κάνετε φορολογική δήλωση. Λοιπόν, η απουσία λοιπόν του μηχανισμού παράδοσης αυτού της υπερνοημοσύνης είναι και η ομολογία. Γιατί αν όντως σχεδιάζεις να φύγεις, θα έχεις γράψει και το πώς. Και αυτό δεν το έγραψε κανείς. 2 αιώνες σε 3 υπήρους και σε 4 ιδεολογίες. Έτσι. Γιατί συνδέω όλες αυτές τις ιδεολογίες με το αποτέλεσμά τους στο πώς θα είναι και η κοινωνική μορφή οργάνωσης πολιτιακή και πολιτική, όπως το αντιλαμβάνονται αυτοί οι άνθρωποι. Λοιπόν, η θεμελιώδης κίνηση αυτής της νέας εσχατολογίας είναι μία και είναι διπλή. Κίνηση πρώτη. Ο άνθρωπος, λέει, δεν έχει ψυχή. Όπως έχετε καταλάβει, αυτή είναι η αντίληψη και που κυριάρχησε με τη woke κουλτούρα και στο ζήτημα της επιστήμης. Επιστήμη. Ο άνθρωπος δεν έχει ψυχή, έχει νευρώνες, έχει χημεία, είναι βιολογικός υπολογιστής. Και το διαβάζουμε αυτό στον Χαράρι σε 1000 διαφορετικούς ανθρώπους. Η συνείδηση, λένε, και αν διαβάσετε τα πόσα άρθρα γράφονται αυτό το καιρό για τη συνείδηση του ανθρώπου, θα κουφαθείτε. Λοιπόν, η συνείδηση, λέει, είναι ψευδαίσθηση. Η ελεύθερη βούληση δεν υπάρχει, είναι δυσιδαιμονία. Και το επέκεινα, δηλαδή τη ζωή μετά τον θάνατο, είναι παραμύθι για τους αδύναμους. Αυτή είναι η πρώτη θέση που έχει αυτό το σύστημα εξουσίας. Κίνηση Β. Η μηχανή που φτιάχνουμε θα αποκτήσει συνείδηση, θα διεκδικήσει δικαιώματα και η άφηξή της θα είναι η αρπαγή. Λοιπόν, οι δύο κινήσεις γίνονται από τους ίδιους αυτούς τους ανθρώπους την ίδια μέρα και χωρίς καμία αίσθηση αντίφασης. Γιατί δεν υπάρχει αντίφαση. Είναι μια μεταφορά. Αφαιρούν την ψυχή από τον άνθρωπο και προσέξτε τώρα, και την τοποθετούν πάνω στο πυρίτιο. Και προσέξτε κάτι, ο Καστοριάδης το έχει πει καθαρά. Δεν υπάρχει κοινωνία χωρίς φαντασιακή θέσμηση. Καμία. Κάθε κοινωνία χρειάζεται μια αφήγηση για το πού ερχόμαστε, τι νόημα έχει ο κόπος, τι θα δικαιώσει το τέλος. Αν σκοτώσεις το Θεό και δεν βάλεις τίποτα στη θέση του, δεν μένεις με τον ορθολογισμό, μένεις με μια τρύπα και μια τρύπα που ρουφάει τα πάντα. Το ερώτημα λοιπόν δεν είναι ποτέ θρησκεία ή όχι, είναι ποια θρησκεία, ποιος την ελέγχει. Έχει αδειάσει η θέση του Θεού και την έχει πάρει το γλωσσικό μοντέλο της υπερνοημοσύνης.
Τώρα, υπάρχουν 4 αποιεροποιήσεις. Η πρώτη είναι, γιατί υπάρχουν αιτίες για όλα αυτά που συμβαίνουν. Η πρώτη είναι η εκοσμικευμένη εκκλησία. Η θεολογία δηλαδή που καθιστά τον άνθρωπο δούλο του Θεού, τον έχει ήδη αποαιροποιήσει. Του αφαιρεί την αυτοειδιοκτησία και τον καθιστά κτήμα. Από τη στιγμή που ο άνθρωπος, δηλαδή αυτό γίνεται μέσω της εκοσμικευμένης εκκλησίας, και δεν αναφέρομαι ούτε στην πίστη που έχει ο καθένας, ούτε στην ύπαρξη του Θεού όπως τον πιστεύει και τον δέχεται. Λοιπόν, μιλάμε για το πώς λειτουργεί ο θεσμός της εκκλησίας. Από τη στιγμή που ο άνθρωπος δεν ανήκει στον εαυτό του, τότε ποιος είναι ο κάτοχος γίνεται μια λεπτομέρεια. Και όπως έχετε δει, και άσχετα από τις προθέσεις και άσχετα από τα λόγια των πατέρων κτλ., ο Θεός είναι στον ουρανό, ο αφέντης όμως είναι επί της γης. Το ιερατείο έγινε έτσι το μακρύ χέρι της ελαίου Θεού Βασιλείας και αργότερα έγινε της ελαίου Θεού Δημοκρατίας. Στη σύγκρουση η κοσμικευμένη εκκλησία με τους αστούς στο 18ο και το 19ο αιώνα, αυτή αφορούσε έναν αναδιαμερασμό, αναδιανομή της εξουσίας. Η ίδια παράδοση λοιπόν παρήγει και την αντίθετη γραμμή. Τον άνθρωπο ως εικόνα του Θεού, δηλαδή ως φορέα της άπειρης αξίας, και από εκεί βγήκανε και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ο Λασκάζας, ο αβολισιονισμός, η παράδοση είναι διχασμένη μέσα και όποιος το παραλείπει θα κάνει λάθος. Αλλά το γεγονός είναι το εξής, ότι η εκοσμικευμένη εκκλησία, όπως και στις ημέρες μας, απόλυσε την πνευματικότητά της και έχει γίνει διαχειριστής ακινήτων, περιουσίας, χρημάτων, και εκεί πάνω είναι όλοι προσανατολισμένοι. Η δεύτερη αποιεροποίηση, για να έρθουμε δηλαδή στο πώς οικοδομείται όλο αυτό το οποίο, γιατί δεν είμαστε μόνο για την Ελλάδα, μιλάμε για όλο τον κόσμο, έτσι, είναι ο Γκάλτον. Ο Γκάλτον είναι το σκυλί του Δαρβίνου. Ο Δαρβίνος το 1859, να σας πω, δεν είπε ποτέ ότι κάποιοι δεν αξίζουν να ζήσουν. Είπε το αντίθετο. Και αυτό του το φώτισαν, ότι δεν υπάρχει δηλαδή σκοπός στην εξέλιξη, ούτε ανώτερο ούτε κατώτερο, παρά μόνο προσαρμογή σε ένα περιβάλλον. Αυτό είπε ο Δαρβίνος. Ο Γκάλτον λοιπόν, και μάλιστα ο Δαρβίνος ήταν και σφοδρός πολέμης της δουλείας. Το έγκλημα λοιπόν το κάνει ο πρώτος του ξάδερφος, ο Φράνσις Γκάλτον, ο οποίος είναι και ο παππούς των Χάξλεϊς. Των δύο Χάξλεϊς, του ένα που ήταν και πρόεδρος της UNESCO, του άλλου που έγραψε Ο Μεγάλος Θαυμαστός Κόσμος. Λοιπόν, ο Φράνσις λοιπόν Γκάλτον το 1883 φτιάχνει τη λέξη ευωγονική και κάνει ακριβώς την κίνηση που θα κάνει στις μέρες μας ο Μπόστρομ, ο θεωρητικός λοιπόν αυτής της ομάδας, που λέμε ότι φτιάχνει αυτό εδώ και θα πούνε στα καταφύγια και όλοι οι υπόλοιποι εμείς, όποιος δηλαδή θα αντιμετωπίσουμε αυτή τη συνθήκη της κατάρρευσης και της καταστροφής. Λοιπόν, παίρνει μια περιγραφική θεωρία και τη μετατρέψει στη συνταγή. Ο Δαρβίνος περιέγραψε τι συμβαίνει. Ο Γκάλτον είπε τι πρέπει να κάνουμε. Το άλμα είναι από το είναι στο πρέπει. Ο Γκάλτον ήταν στατιστικολόγος. Εφήβρε την παλινδρόμηση και το συντελεστή της συσχέτισης. Εργαλεία που χρησιμοποιούμε ακόμη και σήμερα στην ίδια εργασία που κατέληγε ότι οι φτωχοί δεν πρέπει να γεννούν. Μάλθους. Δηλαδή η αντίληψη ότι αυτός που είναι φτωχός είναι καταραμένος από τον Θεό, ενώ αυτός που είναι πλούσιος, προτεσταντισμός και αγγλικανισμός, είναι ο ευνοημένος. Βλέπετε Τραμπ και το θρήσκευμα από το οποίο έχει. Λοιπόν, μετά ήρθε ο Πίρσον, μετά ήρθε ο Φίσερ. Οι πατέρες λοιπόν της σύγχρονης στατιστικής ήταν όλοι ευγονιστές. Η στατιστική και η ευγονική γεννήθηκε στο ίδιο δωμάτιο. Το τρίτο, το Στάνφορντ και το εργαλείο. Έχουμε κάνει σε αυτή την εκπομπή και έχουμε ο Λουίς Τέρμαν παίρνει το γαλλικό τεστ του Μπινέ Σιμών, φτιαγμένο για να βοηθά τα παιδιά που δυσκολεύονται, και το μετατρέπει σε εργαλείο κατάταξης, το IQ test δηλαδή. Γράφει ο ίδιος ότι τα παιδιά με χαμηλή βαθμολογία δεν θα πρέπει να επιτρέπεται να αναπαραχθούν. Το Human Betterment Foundation της Καλιφόρνιας, με το οποίο συνεργάστηκε, δημοσίευσε τα στοιχεία των συστηρώσεων από δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους. Και αυτά τα στοιχεία ταξίδεψαν στη Γερμανία και μεταφέρθηκαν ρητά να γίνουν το πρότυπο του ναζιστικού νόμου στήρους του 1933. Στην Αμερική γεννιέται αυτό το τέρας. Η Καλιφόρνια εξήγαγε τη μέθοδο, το Στάνφορντ έδωσε τα νούμερα, οι επιστημονικές λοιπόν χρηματοδοτούμενοι, η επιστημονική σκέψη χρηματοδοτούμενοι, από μια διεθνοποιημένη ελίτ έχουν αναλάβει να αποδείξουν ότι η ατελής φύση του ανθρώπου παράγει ανθρώπους που δεν αξίζουν να ζήσουν.
Διότι για τη γνώμη τους όλων αυτών τεχνοκρατών, τεχνοδιανοούμενων κτλ. Δεν αξίζει να ζήσει ο άνθρωπος, γιατί και το Θεοφάνη Τάση να τον ακούσει σε κάποιες εκπομπές που έχει κάνει στην ελληνική τηλεόραση, θα σου πει ο άνθρωπος είναι μία φύση ατελής και εμείς έχουμε τη δυνατότητα να τον βελτιώσουμε. Δηλαδή ο Μάλθους, αυτός ο πρώτος, ο ιερέας, ο πάστορας τέλος πάντων της Βρετανίας, που είπε ότι δεν πρέπει να αναπαράγονται οι φτωχοί, βρήκε συνέχεια στην ευωγονική, και η ευωγονική βαφτίστηκε επιστήμη. Και η τέταρτη υποδομή που σηκώνει αυτό όλο το μοντέλο είναι ο μαρξισμός και η αναμονή. Στο μεσαδιάστημα έχει τη δική του θεοκρατική τεχνολογία, η πορεία προς μια αταξική κοινωνία, όπου η θυσία των πραγματικών σημερινών ανθρώπων είναι άξια μεγάλη και μπροστά σε μια ιστορική εξέλιξη. Και υπάρχουν εξισώσεις που το αποδεικνύουν. Η ίδια δομή λοιπόν, η ίδια υπόσχεση και η ίδια αναμονή, και μέχρι τότε ο άνθρωπος να θυσιάζεται για την απόδειξη ή για την επιδίωξη απόδειξης της νέας προφητείας. Και τώρα έρχεται ο τεχνοφεουδαρχισμός και λέει κάτι που κανείς προηγουμένως δεν είχε τολμήσει να το πει. Δεν μπορούμε να περιμένουμε αιωνίως πότε θα έρθει η Δευτέρα Παρουσία. Έχουμε άλλο τρόπο. Γιατί ο Μάλθους περίμενε να πεθάνουμε από λοιμό. Ο Γκάλτον περίμενε να εξελιχθούμε μέσα από τις γενιές και μέσα από την παρέμβαση του κράτους. Να σκοτώνει και να στηρώνει, για παράδειγμα, τα παιδιά τα οποία μοιάζει να μην έχουν ευφυΐα. Ο Λένιν περίμενε την ιστορία. Όλοι περίμεναν κάτι έξω από αυτούς. Τη φύση, την εξέλιξη, την αναγκαιότητα. Οι σημερινοί δεν περιμένουν. Την κατασκευάζουν. Δεν λένε η φύση θα διαλέξει. Λένε εμείς θα φτιάξουμε το επόμενο είδος, παιδιά. Η ανθρώπινη μοίρα για την αιωνιότητα και την κατάκταση ενός άδειου σύμπαντος, λένε, είναι η ψηφιακή μεταστοιχίωση του ανθρώπου, και μέχρι τότε θα το βελτιώνουμε τη γενετική και τα εμφυτεύματα. Θα περπατήσει ο ανάπηρος, θα δει και ο τυφλός. Προσέξτε τι λένε. Εάν πάρουμε τον άνθρωπο, εμένα που με κοιτάτε ή με βλέπετε, με ακούτε, ή εσάς τον εαυτό σας, και σας ψηφιοποιήσω, δηλαδή μπορέσω να βρω τον τρόπο να παράγω την δυνατότητα του νου σας, αυτό που σκέφτεται, σε ψηφιακό επίπεδο, τότε δεν σας χρειάζομαι σαν ύλη, ούτε εσείς χρειάζεται τον εαυτό σας σαν ύλη. Είσαστε ψηφιακά μεταστοιχειωμένους. Η πρώτη φάση σε αυτή τη ψηφιακή μας μεταστοιχείωση, παιδιά, είναι τα προφίλ που έχουμε. Και τι λένε λοιπόν. Ο ευωγονισμός ήταν παθητικός. Περιμέναμε, κάναμε δείχνουμε. Ο τεχνοχιλιασμός, δηλαδή αυτό που ετοιμάζουμε εμείς, λέει αυτή η ομάδα, ή αυτοί οι άνθρωποι που χρηματοδοτούνται με δισεκατομμύρια, είναι κατασκευαστικός. Ο Γκάλτον έλεγε μην αφήνετε τους ανάξιους να γεννήσουν. Ο σημερινός λέει ότι ο βιολογικός άνθρωπος ολόκληρος είναι μια πρόχειρη έκδοση προς αντικατάσταση. Δεν υπάρχει πια ανάξιος. Υπάρχει, δηλαδή δεν είσαι ανάξιος επειδή είσαι φτωχός, είσαι βλάκας, δεν ξέρω. Είσαι ξεπερασμένος. Και οι ξεπερασμένοι εμείς όλοι είμαστε ίσοι. Και εδώ είναι το δόλωμα που πρέπει να υποθεί καθαρά. Η υπόσχεση της σύασης είναι αληθινή, αλλά η προπόθεση είναι υποδομή, και η υποδομή είναι ακριβώς αυτή που αχρηστεύει όλους εμάς τους υπόλοιπους. Παίρνεις ένα εμφύτευμα για να ξαναδείς, λέμε. Και το εμφύτευμα ανοίξει στον κατασκευαστή. Τρέχει σε ένα νοικιασμένο πυρίτιο. Silicon Valley. Στο πυρίτιο πάνω, το πυρίτιο χρησιμοποιούν όλα τα τσιπάκια. Λοιπόν, με συνδρομή. Ξαναβρήκες το φως σου, αλλά έχασες την αυτοειδιοκτησία σου. Ακριβώς ό,τι έχασε, ας πούμε, ότι είμαι ο δούλος του Θεού, στο πρώτο βήμα αυτής της γενολογίας. Τώρα, ποιο είναι το παράλογο. Η ερώτηση έχει μια απάντηση που δεν κρίνεται από το περιεχόμενο, αλλά από την αναστεψιμότητα. Η θρησκεία ζητάει το αφιέρωσή σου ως ψυχή. Και ο άνθρωπος στέκεται μπροστά της και λέει όχι, το σώμα μεν είναι δικό μου. Δεν σε αγγίζω, δεν θέλω άμα δεν σε αγγίξω δεν θα πιστέψω. Οι ευγονικοί και ο ολοκληρωτισμός ζητούν το σώμα σου. Φρικτό, αλλά αφήνουν επιζώντες. Ο Τζίλας βγήκε από τη φυλακή και έγραψε ένα βιβλίο. Η Καλιφόρνια ζήτησε συγγνώμη. Το λάθος διορθώθηκε. Αργά και ατελώς, αλλά διορθώθηκε. Ο τεχνοχιλιασμός ζητάει το είδος. Και δεν αφήνει επιζώντες, γιατί δεν σου αφήνει καν τη θέση από την οποία θα μπορούσε να διαμαρτυρηθείς. Δεν σε σκοτώνει, σε παρακάμπτει. Δεν σε στηρώνει, σε αχρηστεύει. Δεν σου ζητάει να πιστέψεις.
Σου λέω ότι η άποψή σου είναι υπολογιστικά για μας ασήμαντη. 3.000 χρόνια για να επιστρέψουμε στο ίδιο σημείο, όπου ο άνθρωπος ξαναγίνεται κτήμα. Μόνο που ο κάτοχός του δεν είναι πια στον ουρανό, αλλά είναι σε κάποιο σύννεφο αυτών των μεγάλων τεχνοφεουδικών εταιριών. Το μεγάλο 5. Microsoft, Google, Meta, Amazon κτλ. Λοιπόν, οπότε η γραμμή που έχουμε χαράξει για να εξηγήσουμε τι ακριβώς συμβαίνει έχει γενολογία, έτσι. Έχει σχέδιο. Και η διάκριση δεν είναι ευγένεια, είναι θωράκιση. Δεν υπήρξε σύσκεψη από την Εκκλησία στον Γκάλτον και από εκεί στο Πάλο Άλτο. Υπήρξε ένα εργαλείο. Η μετατροπή του ανθρώπου σε μετρήσιμη μονάδα με βαθμό. Και πού το ξαναβρήκαν διαφορετικοί άνθρωποι με αντίθετους σκοπούς, γιατί απλώς το εργαλείο δουλεύει. Η ίδια Εκκλησία λοιπόν, που μέσα από τον τρόπο την εκοσμικευμένο της έφτιαξε τον δούλο του Θεού, που στην πραγματικότητα τον έκανε δούλο του αφέντη, του πλούσιου, του πετυχημένου, της ελίτ, έτσι. Έφτιαξε και τον Λας Γκάζας. Ο ίδιος ο Δαρβίνος που τροφοδότησε τον Γκάλτον, που πολεμούσε τη δουλεία. Το ίδιο κίνημα που έβγαλε τον Μπάρκμαν Φριντ, αν δεν ξέρετε ποιος είναι αυτός που πήγε, γιατί έφεγε 8 δισεκατομμύρια από τους πελάτες του μέσα από τον κόλπο των κρυπτονομισμάτων 2-3 χρόνια πιο μπροστά, νομίζω, ή 2 χρόνια πιο πίσω. Χρηματοδότησε οι γονείς του και οι δύο καθηγητές στο Στάνφορντ. Το Στάνφορντ βγαίνει παντού, ρε φίλε. Όπου κοιτάς πάνω σε αυτές τις ιστορίες, από πίσω βγαίνει ένα Στάνφορντ. Το πανεπιστήμιο δηλαδή. Λοιπόν, το κίνημα που έβγαλε τον Bankman Fried, που αγοράζει κουνουπιέρες που σώζουν παιδιά από τη λονοσία, έτσι. Υπάρχουν δηλαδή πολλών πραγμάτων η ροή ταυτόχρονα μέσα σε αυτή την κήτη. Αυτό που θυμίζει λοιπόν αυτούς τους ανθρώπους να είναι σαν φανατικοί ιεροκήρυτες, οι ιεροκήρυκες που φωνάζουν «Μετανοείται, έρχεται η Αποκάλυψη», είναι την ίδια ώρα που αρνούνται το Θεό, αρνούνται τη μεταφυσική, αρνούνται το επέκεινα και ανακηρύσουν τον άνθρωπο ως μηχανή χωρίς ψυχή. Έχουν δημιουργήσει τη δική τους μεταφυσική, δομή πανομοιότυπη με τη θεωρία του σταδίων του λενινισμού, και αυτή η αναλογία, όπως θα φανεί, δεν είναι ρητορική. Είναι σημείο προς σημείο. Το επέκεινα είναι δηλαδή ήδη υπόστασης χωρίς να δηλωθεί ρητά. Υπάρχει η επόμενη ζωή, υπάρχει η δεύτερη παρουσία. Ναι, αλλά τώρα λέγονται ψηφιακή μεταφόρτιση και τεχνολογική ιδιομορφία, και η επίσημη Εκκλησία στη νέα προσπάθεια διάσωσης του ιερατείου της δέχεται σιωπηρά την ιερότητα της επιστήμης, όπως δέχτηκε κάποτε και την αποιεροποίηση του ανθρώπου. Αν θα δείτε το τι συνεδριάσεις κάνει εδώ η δικιά μας Ιερά Σύνοδος, τι αποφάσεις και τι διαβάζουν, πώς μεταφυσική και τεχνολογία και τεχνητές νοημοσύνες. Αν κοιτάξετε δηλαδή, απίστευτη η παπάδες. Τι κάνει ο Πάπας, ο προηγούμενος και ο τωρινός, σε σχέση με τα ζητήματα της τεχνοκρατίας, θα διαπιστώσει ότι υπάρχει μία πορεία όλα να έρθουν στο ίδιο σημείο και να συναντηθούν. Λοιπόν, το κρίσιμο πλεονέκτημα του πιστού, ο πιστός ξέρει τι πιστεύει, άρα μπορεί και να αμφιβάλλει. Να παλέψει, να διαφωνήσει με τον Θεό του, όπως ο Ιώβ, ας πούμε, διαφώνησε. Ο τεχνοχιλιαστής δεν ξέρει ότι πιστεύει, νομίζει ότι υπολογίζει. Και μια πίστη που δεν αναγνωρίζει τον εαυτό της δεν έχει κανένα μηχανισμό αμφιβολίας. Γιατί κάθε αμφιβολία παρουσιάζεται ως σφάλμα δεδομένων, στην περίπτωση της θεοτεχνοκρατίας, θα λέγαμε. Είναι το τέλειο κλειστό γήπεδο. Μια θεολογία βασισμένη στην επιστήμη που δεν επιτρέπεται καν να ερωτηθεί σε τι πιστεύεις. Γιατί αν θα απαντήσει ειλικρινά, είναι δεν πιστεύω σε τίποτα. Τώρα, ο λενινισμός, θα έλεγα, του πυρητίου και η θεωρία των σταδίων. 5 αντιστοιχήσεις έχουμε εδώ. Ο επιστημονικός νόμος της ιστορίας. Ο Μάρξ λέει: η ιστορία έχει κατεύθυνση και επιστημονικά γνωστή. Ο Σούτσκεβερ λέει: οι νόμοι της κλίμακας. Ρίξε δεδομένο και υπολογισμό και το αποτέλεσμα είναι προβλέψιμο. Δεν πιστεύουμε, ξέρουμε. Ο σοσιαλισμός δεν είναι ελπίδα, είναι πόρισμα. Και η AGI, η τεχνητή νοημοσύνη, δεν είναι ελπίδα, είναι πόρισμα. Τα στάδια. Φεουδαρχία, καπιταλισμός, σοσιαλισμός, κομμουνισμός, αταξική κοινωνία. Στην τεχνητή νοημοσύνη είναι τεχνητή νοημοσύνη, AGI, δηλαδή γενική τεχνητή νοημοσύνη, υπερνοημοσύνη. Η ίδια σκάλα, η ίδια αναπόφευκτη
ακολουθία και έχουν και τον ίδιο τελικό σταθμό. Προσέξτε κάτι. Κάποια στιγμή μία από τις γυναίκες με τις οποίες, γιατί ο Μάσκ έχει 12 παιδιά από δεν ξέρω πόσες διαφορετικές γυναίκες. Μία από τις πρώην του βγαίνει στο Guardian, έχει πολλά χρόνια τώρα αυτό που έχει γίνει, και λέει η ιδέα του Μάσκ και της τεχνοκρατίας είναι να περάσουμε σε αυτό που δεν μπορεί να μας πάει ο κομμουνισμός, στην εξίσωση. Δηλαδή στο ότι όλοι θα είμαστε ίσοι, μόνο που σε αυτή την περίπτωση δεν αναφέρεται σε εμάς τα σώματά μας, στην ύπαρξή μας. Αναφέρεται στις ψηφιακές μας αναγωγές, όχι σε εσένα που με ακούς, αλλά στο ψηφιακό σου αντίγραφο. Που βέβαια πρέπει να το καταλάβεις ότι όταν το ψηφιακό σου αντίγραφο είναι φτιαγμένο μέσα από ένα κόσμο που εσύ δεν τον ελέγχεις, αν είναι φτιαγμένο δηλαδή μέσα από τις επεμβάσεις όλων αυτών που καλύπτονται με πατέντες και τα λοιπά, που καταλαβαίνεις δεν ανήκει στον εαυτό σου το ψηφιακό σου αντίγραφο, για να μην νομίζεις κιόλας ότι θα απελευθερωθείς. Στο δεύτερο λοιπόν, στο επόμενο το σημείο πολύ βασικό είναι η αναγκαία ενδιάμεση βαρβαρότητα. Ας πούμε, ο Λένιν λέει: για να φτάσουμε στην αταξική κοινωνία χρειάζεται η δικτατορία του προλεταριάτου. Προσωρινή, αναγκαία, θα απονεκρωθεί μετά. Δεν απονεκρώθηκε ποτέ. Τώρα τι λένε? Για να φτάσουμε στην ασφαλή υπερνοημοσύνη χρειάζεται συγκέντρωση ισχύως σε λίγα χέρια, προσωρινή, αναγκαία και θα μοιραστεί μετά. Θα μοιραστεί? Δεν νομίζω. Το ζήτημα το επόμενο που τίθεται, γιατί είπαμε, ο Λένιν πάνω στο πυρίτιο, η πρωτοπορία. Ο Λένιν λέει: οι μάσες έχουν μόνο συνδικαλιστική συνείδηση. Χρειάζονται επαγγελματίες επαναστάτες που να καταλάβουν τον νόμο της ιστορίας και να τον εφαρμόσουν για λογαριασμό τους. Ο Σκέβερ λέει: οι κοινοί άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν τι έρχεται. Χρειάζονται λοιπόν οι επιστήμονες, εμείς. Και το καταφύγιο είναι κυριολεκτικά το πολιτικό γραφείο. Η ελίτ που ξέρει το μέλλον και άρα δικαιούται και να διασωθεί και να την επιβάλλει. Να επιβάλλει όλο αυτό. Και βέβαια ο νέος άνθρωπος. Γιατί όλοι αυτοί συζητούν για τον νέο άνθρωπο που θα προκύψει, τον υπεράνθρωπο, τον μετάνθρωπο ή ό,τι θέλετε. Ο Λένιν και ο Τρότσκι έλεγε ο Homo Sovieticus, ο αναγεννημένος άνθρωπος. Το ίδιο έλεγε και ο Χίτλερ. Λοιπόν, ο νέος Άριος. Η σημερινή λοιπόν, ο υπερανθρωπισμός, η μακροζωία, τα εγκεφαλικά εφυτεύματα, η ανθρωπότητα είναι σφάλμα προς διόρθωση. Και πάμε λοιπόν στη βασική, σε αυτό που θα σας αφήσω πραγματικά έμεινα κι εγώ άφωνος. Υπάρχει λοιπόν ένας όρος μέσα σε αυτούς τους κύκλους και λέγεται long-terminism, δηλαδή η λογιστική του απείρου. Το long-terminism, δηλαδή ο τελολογικό της μακρότητας, δεν ξέρω πώς το πω, δεν είναι θέμα θεωρίας ιστορίας και δεν έχει διαλεκτική, δεν έχει αντιθέσεις που οθούν σε ένα καθορισμένο τέλος. Είναι κάτι πολύ πιο απλό και πολύ πιο δραστικό. Είναι λογιστική. Δεν λέει η ιστορία έχει κατεύθυνση, λέει ότι οι άνθρωποι του μέλλοντος μετράνε ηθικά όσο και οι σημερινοί. Και από τους σημερινούς θα είναι και πολύ πολύ περισσότεροι. Αυτό είναι όλο. Δεν υπάρχει αναγκαιότητα, υπάρχει ένας πολλαπλασιασμός. Τι λέει λοιπόν? Προσέξτε τώρα και θα φύγει ο εγκέφαλός σας. Αν μπορεί να πονέσει, ανεξάρτητα που γεννήθηκε, άρα και από το πότε, ο άνθρωπος του 3000 πονάει όσο ο άνθρωπος του 2026. Προσέξτε. Στο βήμα 2. Πόσοι είναι? Σήμερα ζουν, λένε, 8 δισεκατομμύρια. Στην ιστορία όμως έζησαν τελικά ίσως και 100 δισεκατομμύρια. Αν το είδος επιβιώσει όσο ένα μέσο θηλαστικό, θα έχει εκατοντάδες τρισεκατομμύρια μπροστά. Προσέξτε τι λέει λοιπόν. Ο θεωρητικός τους, ο Νίκ Μπόστρομ, βγάζει ένα νούμερο που καθορίζει τα πάντα. Λέει 10 στην 38η δυνητικές ζωές. Και το πόρισμα, 99,99999% όλες τις αξίες που θα υπάρξει ποτέ βρίσκεται στο μέλλον. Άρα το μόνο που έχει ηθική σημασία σήμερα είναι να μην σβήσουμε. Προσέξτε τι λέει λοιπόν. Ότι δεν υπάρχει πρόβλημα αν θα χαθούν 8 δισεκατομμύρια μέσα σε μια μέρα. Το πρόβλημα είναι καταρχάς να κρατήσουμε μια καλή μάζα ανθρώπων. Διότι λέει, τι είναι τα 8 δις μπροστά στα 100 που υπήρξαν μέχρι τώρα?
και φύγαν, ήρθαν και πέθαναν. Τίποτα. Είναι ένα 8%. Τι είναι τα 8 δις μπροστά σε αυτά που θα έρθουν, τα οποία μπορεί να είναι 3 εκατομμύρια, ξέρω εγώ πόσα χρόνια θα υπάρχει αυτός ο πλανήτης. Άρα αυτά τα 8 δις τα σημερινά, άμα εξαφανιστούν, δεν παίζουν κανένα ρόλο, δεν είναι κανένα τίποτα τρομερό, διότι αυτή είναι η ιστορία του ανθρώπου, έρχεται και φεύγει. Και αυτοί που πρόκειται να γεννηθούν είναι πιο σημαντικοί από αυτούς που ζουν τώρα. Εγώ όταν το διάβαζα έλεγα, υπάρχει κανένα να πάει να τους βάλει να τους βάλει καμιά από αυτά τα κυριακάτικα κουστούμια με τα ανάποδα μανίκια, τους ζουρλομανδίες δηλαδή. Προσέξτε τώρα, έτσι, εδώ δεν πρέπει να το προσπεράσουμε, γιατί ακούμε 10 στην 38η μελλοντικές ζωές και ο καθένας φαντάζεται εγγόνια, δυσέγγωνα, ανθρώπους με αποσάρκα. Όχι, δεν είναι αυτό και δεν το κρύβουν. Το γράφουν. Η συντριπτική πλειονότητα αυτών των ζώων που μπαίνουν στη ζυγαριά είναι ψηφιακές, είναι εξομοιώσεις, είναι συνειδήσεις που τρέχουν ως λογισμικό σε ένα υπολογιστικό υλικό. Και ο Μπόστρομ υπολογίζει ότι μια μέρα και μόνο μια τέτοια υποδομή θα μπορούσε να τρέχει 10 στην 38η ανθρώπινες ζωές εξομοιωμένες, όχι πραγματικά γεννημένες. Τι λέει λοιπόν, οι πραγματικοί άνθρωποι που αναπνέουν σήμερα ζυγίζουν λιγότερο από τα υποθετικά αρχεία που θα τρέξουν σε υπολογιστές που δεν έχουν ακόμα κατασκευαστεί, από ύλη πλανητών που δεν έχουν ακόμα διαλυθεί, σε γαλαξίες που δεν θα έχουν ακόμα επικιστεί. Και ο ίδιος πιστεύει και το άλλο, ότι η πιθανότητα να ζούμε ήδη σε μία προσομοίωση είναι πολύ σημαντική. Δεν ξέρω αν το διαβάσετε τώρα τελευταία, γιατί κάθομαι και σκέφτομαι, ας πούμε, τα άρθρα που εμφανίζονται σε διάφορα, ξέρω εγώ, στο Economist, στις ελληνικές, στο NGR, ξέρω εγώ, σε διάφορα έτσι που μπορεί να διαβάσει κάποιος κάποια άρθρα. Διάβαζα πρόσφατα λοιπόν ότι το Matrix είναι πολύ πιθανό να είναι αληθινό και εμείς όλοι να ζούμε σε μια προσομοίωση. Ο κύκλος λοιπόν κλείνει τέλεια. Θυσιάσε τους αληθινούς για τους φανταστικούς σε έναν κόσμο που ήδη τον θεωρούμε και θα πρέπει να τον θεωρήσουμε ότι είναι φανταστικός. Δηλαδή αυτοί θα σε τρελάνουνε. Και άμα σε αποτρελάνουν, ήδη μας έχουν τρελάνει, ας πούμε, θα μας στείλουν στα ψυχοφάρμακα. Ο Μπόστρο λοιπόν γράφει σε ακαδημαϊκό άρθρο ότι μια καταστροφή που σκοτώνει το 99% ανθρωπότητας είναι, συγκρινόμενη με την ολική εξαφάνιση, κατηγορηματικά άλλης τάξης. Γιατί η πρώτη είναι ανακτήσιμη, δηλαδή η ανθρωπότητα ξαναρχίζει σε χιλιάδες χρόνια, ενώ η δεύτερη είναι τελεσίδικη. Σημείωση ακρίβειας εδώ. Η διατύπωση είναι συγκριτική, όχι προτρεπτική. Δεν είπε δηλαδή σκοτώστε 7 δισεκατομμύρια, δεν πειράζει. Δεν το έγραψε έτσι. Λοιπόν, το τερατώδες είναι η λογική αυτή καθ' αυτή. Το τερατώδες λοιπόν και η λογική που στέκει είναι και η τερατώδης, είναι η γλώσσα με αυτό που γράφει. Ο άνθρωπος που ονομάζει 7 δισεκατομμύρια νεκρούς μικρό κυματάκι δεν έκανε λάθος στα μαθηματικά. Έπαψε απλώς να βλέπει σαν άνθρωπος. Και υπολόγισε αλλού ότι η μείωση του κινδύνου εξαφάνισης κατά 1 δισεκατομμύριο του 1% αξίζει περισσότερο από τα 100 δισεκατομμύρια τα οποία θα γίνουν. Η αριθμητική του είναι σωστή. Γι' αυτό είναι και είναι επικίνδυνος. Γιατί υπάρχουν πράγματα που μόλις τα ζυγίσεις τα ήδη έχεις προδώσει. Και ολόκληρο το οικοδόμημα κρέμεται από μια πιθανότητα που την ορίζουν οι ίδιοι. Πόσο πιθανή είναι η εξαφάνιση τεχνητής νοημοσύνης? Δεν υπάρχει τρόπος να το ξέρεις. Κάνε ένα δείγμα, κάνε ένα ιστορικό, κάνε ένα πείραμα. Ο αριθμός βγαίνει από το κεφάλι και μετά πολλαπλασιάζεται με αυτό το 10 επί την 38η, στην 38η. Οτιδήποτε επάπειρο κάνει άπειρο. Δεν χρειάζεται να έχεις δίκιο, χρειάζεται μόνο να μην είναι 0. Οι ίδιοι φιλόσοφοι το ονόμασαν αυτό το μαύρο χιούμορ, η ληστεία του Πασκάλ. Έρχεται ένας στον δρόμο και λέει δώσε μου 10 ευρώ, αλλιώς θα σκοτώσω 1 δισεκατομμύριο ανθρώπους σε μια άλλη διάσταση. Η πιθανότητα να λέει αλήθεια είναι σχεδόν 0. Αλλά επί 1 δισεκατομμύριο η αναμενόμενη αξία σου λέει πλήρωσέ το να. Δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Η υπερνοημοσύνη λοιπόν είναι η ληστεία του Πασκάλ σε εταιρική μορφή με αποτίμηση τουλάχιστον 32 δισεκατομμύρια.
και η ληστεία δουλεύει γιατί το θύμα κάνει τη λογιστική για λογαριασμό του ληστή. Στο τελικό, long termism δεν είναι η ιστορία δικαιώνει το έγκλημα, είναι κάτι πολύ χειρότερο. Το μέλλον έγινε νόμισμα, οι μόνοι που το κόβουν είναι αυτοί που το επικαλούνται. Μόλις μπει το άπειρο σε μια ζυγαριά, η ζυγαριά δεν είναι πια ζυγαριά, έχει ένα πράγμα που ζυγίζει τα πάντα, ένα τάση με ανθρώπους που δεν ζυγίζουν τίποτα. Αυτό δεν είναι ηθική βέβαια, είναι άρνηση της ηθικής, γιατί η ηθική υπάρχει μόνο εκεί που το τώρα αντιστέκεται στον υπολογισμό και στον παραλογισμό του αριθμού. Και ο Ιβάν Καραμαζόφ 150 χρόνια πριν, αναπάντητος, αν η αρμονία όλου του σύμπαντος απαιτεί το δάκρυ ενός βασανισμένου παιδιού, επιστρέφω το εισιτήριό μου. Αυτοί δεν θα το επιστρέψουν το εισιτήριο. Έχουν αγοράσει στην κυριολεξία το τρένο. Τώρα, το πρόβλημα, ας πούμε, είναι πού βρήκαν αυτοί το 10 στην 38η. Και η απάντηση είναι κωμική. Γιατί δεν είναι βιολογία, δεν είναι δημογραφία, είναι εκτίμηση του πόσες προσομοιωμένες, προσέξτε κάτι, δεν μιλάνε για ανθρώπους, μιλάνε για προσομοιώσεις ανθρώπων. Προσομοιωμένες ανθρώπινες ζωές μπορούν να τρέξουν οι υπολογιστές που θα χτιστούν από την ύλη των διαλυμένων πλανητών, τροφοδοτούμενοι από άστρα που θα έχουμε τυλίξει με σφαίρες Dyson σε γαλαξίες που δεν έχουμε ακόμα απικήσει, με αυτοαναπαραγόμενα ρομποτικά σκάφη. Και αυτό είναι το νούμερο, δεν το κρύβουν, το γράφουν. Τώρα, φαντάζομαι κάτι πολύ αυθαίρετο. Τη διάλυση του Ερμή σε υπολογιστικό υλικό. Δεύτερο, το μετράω με ακρίβεια, με σοβαρότητα, με υποσημειώσεις. Τρίτο, το βάζω στη ζυγαριά απέναντι σε πραγματικούς ανθρώπους που αναπνέουν σήμερα. Και οι πραγματικοί άνθρωποι χάνουν, γιατί η φαντασία δεν έχει όριο, ενώ ζωντανοί έχουν πληθυσμό. Αυτό δεν είναι υπολογισμός. Είναι το να παίρνεις ή να φέρνεις μάλλον άπειρα λεφτά από τη Μονόπολη σε ένα τραπέζι πόκερ και ζητάς να στα μετρήσουν. Δεν είναι στο ότι σκέφτονται στο μακρινό μέλλον. Είναι στη σοβαρότητα. Δηλαδή, προσέξτε κάτι, γιατί μιλάμε για ανθρώπους που οικοδομούν το περιβάλλον στο οποίο διαδρούμε. Δεν είναι δηλαδή οι φαντασιώσεις ενός Αλέξανδρου ξαφνικά ξύπνησε και λέει τι γίνεται, τι λένε εδώ. Όχι. Είναι άνθρωποι σοβαροί, με κύρος, χρηματοδοτούμενοι από όλους και οικοδομούν κάτι σε έναν κόσμο που μόλις σας παρουσίασα πώς το φαντάζονται ότι θα τον επιβάλλουν και να είναι. Λέει ένα παιδί θα γίνω αστροναύτης. Αυτό δεν είναι τρελό. Ένας ανηλίκας που λέει υπολόγισε ότι θα υπάρξουν 10 στη 38η αστροναύτες ψηφιακοί μεταστοιχειωμένοι άνθρωποι. Άρα δεν πειράζει να πεθάνουν τα σημερινά παιδιά. Αυτός έχει κάποιο πρόβλημα και η τρέλα είναι τεχνητό όνομα, έτσι. Τεχνικό. Έχασαν τη διάκριση ανάμεσα στο μπορώ να το φανταστώ και στο υπάρχει. Το φανταστικό απέκτησε βάρος και το πραγματικό, δηλαδή ο πεινασμένος, ο άνεργος το παιδί, στρογγυλοποιήθηκαν μέσα από τους αριθμούς. Και τώρα, αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, οι 10 στην 38η 3 εκατομμύρια άνθρωποι, δεν είναι άνθρωποι. Είναι ψηφιακές συνειδήσεις σε προσομοίους. Λογισμικό. Θυσίασε τους σημερινούς ανθρώπους από σάρκα ώστε να υπάρξουν αύριο 3 εκατομμύρια αρχεία που θα τρέχουν σε σερβερς. Και επειδή ο Μπόστρομ το πιστεύει και το άλλο, ότι πιθανότητα ζούμε ήδη σε μια προσομοίωση, καταλήγει λοιπόν και καταλήγουμε στο εξής θαυμάσιο. Θυσίασε τους πραγματικούς ανθρώπους για φανταστικούς. Σε έναν κόσμο που πιστεύεις ότι είναι και αυτός φανταστικός. Γιατί δεν του φορνάνε δηλαδή τον Ζουρλομανδία. Θα είναι το εύλογο ερώτημα. Και απάντησε μια πρόταση που είναι σκληρότερη αυτού του φακέλου που συζητάμε. Γιατί τον πληρώνουν. Ζουρλομανδία δεν μπαίνει βάση με το τι λες. Μπαίνει με βάση του πόσο ενοχλεί αυτό που λες. Πες στον δρόμο ότι θα διαλύσουμε τον Ερμή σε τσιπάκια, θα βγεις τρελός. Πες το ίδιο στην Οξφόρδη, με υποσημειώσεις και κρίση των ομότιμων καθηγητών και είσαι καθηγητής. Πες το ίδιο σε επενδυτές που χρειάζονται αιτιολόγηση για να συγκεντρώσουν μερικά δισεκατομμύρια ή δεκάδες δισεκατομμύρια. Είσαι οραματιστής. Η ίδια πρόταση 3 κουστούμια και το μόνο ένα από αυτά έχει ανάποδα μανίκια. Ο Τζιμ Τζόνς φόρεσε τα μανίκια ανάποδα επειδή δεν είχε δισεκατομμύρια. Είχε 918 ανθρώπους σε μια ζούγκλα και τους έβαλαν να αυτοκτονήσουν. Αυτοί είναι στην Οξφόρδη
είναι στη Σεκόια, είναι στα ρητρίτ στην Ιρλανδία ή στα καταφύγια και σπίτια που φτιάχνουν στη Χαβάη. Η διαφορά ανάμεσα στην αίρεση και στη σχολή σκέψης δεν είναι το περιεχόμενο, είναι ο ισολογισμός. Με πόσα λεφτά σε τροφοδοτούν σε αυτήν την τρελή εποχή, όπου όλοι νομίζουν ότι θα λύσουν το πρόβλημά τους με την τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, η θέση του Θεού έχει μετασχηματιστεί σε ένα αξίωμα με το κενό. Εγώ προσωπικά, όταν κάθισα και διάβαζα τα κείμενα αυτών των ανθρώπων, μιλάμε ότι λέω, πάει, κυβερνόμαστε από τρελούς, γιατί αυτοί οι τρελοί είναι οι άνθρωποι οι οποίοι συμβουλεύουν τον Πούτιν, συμβουλεύουν τον Ζισιπίνγκ, συμβουλεύουν τον Τραμπ, διαμορφώνουν τους όρους της ζωής μας και της πραγματικότητάς μας με φοβερό τρόπο. Και θέλω να σας δώσω να καταλάβετε το εξής. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι χρησιμοποιείτε πιστωτική κάρτα από το κινητό σας ή πιστωτική κάρτα κανονική. Όλο και περισσότεροι. Τι σημαίνει αυτό στην πραγματικότητα? Για να σας δώσω ότι μας έχουν βάλει ήδη σε αυτή τη διαδικασία του ψηφιακού νομίσματος και όπως δεν το έχουμε καταλάβει. Σημαίνει ότι το μετρητό αφαιρείται από την αγορά. Αφαιρείται για τον καθημερινό άνθρωπο, δεν αφαιρείται για αυτούς. Ήδη δηλαδή μας έχουν βάλει στη διαδικασία της συμμόρφωσης. Που αυτή η διαδικασία της συμμόρφωσης ξεκινάει από την περίοδο του COVID, με την διαδικασία της συμμόρφωσης σε παράλογα πράγματα, σε παράλογες αντιλήψεις, σε παράλογες σκέψεις, σε παράλογες συμπεριφορές, όπως το να δίνεις άδεια στον εαυτό σου. Δεν είναι μία πλάκα. Δεν είναι ένα αστείο. Αν αφορούσε μία αίρεση που βρίσκεται πιθανά στα δάση του Αμαζονίου 7.000-8.000 χιλιόμετρα μακριά από εμάς, θα έλεγα, οκ, τρελοί είναι οι άνθρωποι. Πόσο να επιδράσουν, άντε στους γύρω-γύρω που μένουν εκεί γύρω. Όχι. Αυτοί βρίσκονται στον δικό τους κλωβό που φτιάχνει το δικό μας κλουβί και το διαμορφώνει μέρα με την ημέρα. Γι' αυτό και έβαλα αυτό τον τίτλο. Δηλαδή, έχεις καταφύγιο? Αν δεν έχεις, φτιάξε ένα γρήγορο όσο έχεις καιρό. Αυτά είναι, συγγνώμη, καταλαβαίνω ότι πολλοί να νιώθουν ότι βιώνουν ένα παραλογισμό ή αφήγηση ενός επιστημονικής φαντασίας έργου, αλλά με συγχωρείτε, όχι. Απλώς αποφάσισα σήμερα να χτυπήσω ακόμα ένα καμπανάκι. Σας ευχαριστώ όλες και όλους που ήσασταν εδώ συντονισμένοι στη συχνότητα του Focus 103,6. Κατανοώ ότι ο καθένας μας έχει μια δουλειά να κάνει, ένα μερακάωματο να βγάλει και πολύ πιθανόν να μην έχει χρόνο να σκεφτεί όλα αυτά τα οποία λέμε σε αυτήν την εκπομπή. Αυτό είναι το δυστύχημα, γιατί μας αφαίρεσαν την κυριότητα, το κύρος, την αξιοπρέπεια, το να μπορούμε να οικοδομήσουμε και να σταθούμε όρθιοι απέναντι σε αυτό το οποίο συμβαίνει και να διεκδικήσουμε με πραγματικούς όρους και όχι με εικονικούς και κομματικούς, αλλά με κοινωνικούς και θεσμικούς, την αποκατάσταση του εν λόγου όντως που λέγεται άνθρωπος, με το πλούσιο συναισθηματικό του κόσμου, ακόμα και με τις μικρές του τρέλες, αλλά με το δικαίωμα για τη ζωή, την προκοπή και τη δημιουργία. Όταν σου στερήσουν όλα αυτά και μας έχουν υποβιβάσει σε έναν υποτελή σκλάβο χωρίς αυτά, δεν έχει καμιά διαφορά το αν θα πληρωθείτε στο τέλος του μήνα. Αυτές οι συνθήκες είναι που ισχύουν. Ενδιαφέρεται, ας πούμε, από το σκλάβο που τον τάιζαν κάθε μέρα, τουλάχιστον αυτός έτρωγε και τζάμπα. Έτσι. Και είχε και γιατί που να μείνει. Δεν χρειάζεται να ανησυχήσει. Έτσι. Λοιπόν, αυτή είναι η συνθήκη στην οποία έχει διαμορφωθεί η καθημερινότητά μας. Η προσωπική μας ζωή. Είτε το θέλουμε, είτε δεν το θέλουμε. Ακριβώς γιατί δεν την ελέγχουμε. Χτυπάω λοιπόν το καμπανάκι, γιατί όλοι αυτοί οι επικίνδυνοι που μπορεί να λένε οπε και πέ, τα σκάνδαλα, ναι,
Αυτοί θέλουν, δεν ξέρουν κιόλας, το μόνο που θέλουν είναι να ζήσουν πλούσια εις βάρος όλων των υπολείπων. Και το έχουμε ανοιχτεί και συμβαίνει. Οι αυτοί που βρίσκονται από πίσω από αυτούς και απάνω από αυτούς είναι που καθορίζουν και την κλοπή της δικιάς μας, της προσωπικής ζωής, με τα σχέδια που ετοιμάζουν. Αυτά λοιπόν είχα να πω. Σας ευχαριστώ όλες και όλους που ήσασταν συντονισμένοι εδώ στη συχνότητα του Focus 103,6. Ευχαριστώ και τον Αλέξανδρο Γιαννόγλου για την υποστήριξη στον ήχο. Χωρίς ήχο δεν πάμε πουθενά, όπως καταλαβαίνετε. Έχουμε την εκπομπή, σωστά, μετά με τον Γιώργο του Σεϊλεμέζογλου, μουσικές ανιχνεύσεις. Είναι ωραία εκπομπή, ωραίες μουσικές. Μείνετε συντονισμένοι λοιπόν στη συχνότητα του Focus 103,6. Από μένα καληνύχτα και καλή τύχη. Είστε έτοιμοι γιατί ξεκινάμε?